Ζητάμε τη στήριξή σας για να αναλάβουμε τη διοίκηση του Δήμου χωρίς να τάζουμε λαγούς με πετραχίλια, χωρίς κάλπικες υποσχέσεις που ξεχνιούνται την επομένη των εκλογών. Το πρόγραμμα των ενεργών πολιτών περιλαμβάνει προτάσεις και δεσμεύσεις που είναι ρεαλιστικές με βάση τους διαθέσιμους πόρους και εφικτούς στόχους για διεκδίκηση. Αλλαγές στην οργάνωση και διοίκηση του Δήμου, ώστε να γίνει πιο αποτελεσματική, διαφανής και χρήσιμη για τους δημότες. Ανακατανομή στις δαπάνες από τη σπατάλη για δημόσιες σχέσεις και απευθείας αναθέσεις σε κολλητούς προς κοινωνικές, πολιτιστικές και αθλητικές υποδομές και δραστηριότητες. Το ισχυρό ψηφοδέλτιό μας, όπως θα διαπιστώσετε σε λίγο, ακούγοντας τα ονόματα των υποψηφίων, διαθέτει τους ανθρώπους που έχουν και τις γνώσεις και την εμπειρία και την ικανότητα να το κάνουν πράξη. Θέλουμε όμως και τη δική σας συμμετοχή, με ιδέες και προτάσεις για το τι πρέπει και τι μπορεί να γίνει. Ζητούμε και τις δικές σας επισημάνσεις και προτάσεις. Ελάτε στα γραφεία μας, συζητήστε με τους υποψηφίους μας, στείλτε τις στο mail του συνδυασμού. Η δική σας συμβολή είναι πολύτιμη. Χωρίς τη συμμετοχή του Δημότη Πολίτη, καμία αλλαγή δεν μπορεί να γίνει πράξη και να πετύχει. Φίλες και φίλοι, απόψε θα σας παρουσιάσω συνοπτικά 12 συγκεκριμένες προτεραιότητες του προγράμματος των ενεργών πολιτών. Τις θέτουμε στην κρίση σας και σε δημόσιο διάλογο, γιατί θέλουμε το πλήρες πρόγραμμά μας να διαμορφωθεί και με τη δική σας συμμετοχή. 12 σημεία από το πρόγραμμά μας. 1. Το περίφημο πλεόνασμα για το οποίο καμαρώνει ο κύριος Ξηριδάκης είναι πλεόνασμα υπερφορολόγησης των δημοτών και ακριβών δημοτικών τελών. Είναι πλεόνασμα δημοτικής απραξίας στον τομέα των έργων. Εμείς, διατηρώντας ισοσκελισμένα και νοικοκυρεμένα τα οικονομικά του Δήμου, θα επιστρέψουμε αυτό το πλεόνασμα σε αυτούς που το πλήρωσαν, σε εσάς, στους δημότες, με καλύτερες υπηρεσίες καθαριότητας, φροντίδα για το πράσινο, τα δημόσια σχολεία, τις πλατείες και τις παιδικές χαρές, τα πεζοδρόμια, το πρόγραμμα πολιτισμού και αθλητισμού, την τρίτη ηλικία, την ενίσχυση του αισθήματος ασφάλειας των δημοτών. 2. Σε καιρούς σκληρής μνημονιακής λιτότητας και άγριας περικοπής πόρων για την αυτοδιοίκηση, δεν υπάρχουν χρήματα για μεγαλεπίβολα και ακριβά έργα. Γι' αυτό δίνουμε προτεραιότητα σε ένα γενικό σημάζεμα και βελτίωση όλων των δημόσιων και κοινωνικών υποδομών που έχει στην ευθύνη του ο Δήμος. Με τα χρήματα που σπαταλήθηκαν, παραδείγματος χάρη, για το τσιμεντένιο έκτρωμα της πλατείας Χρυσοχώου, θα μπορούσαν να συντηρηθούν όλες οι πλατείες και οι παιδικές χαρές του Δήμου και να βελτιωθεί σοβαρά η προβληματική κατάσταση στα δημόσια σχολεία, σε ορισμένες αθλητικές εγκαταστάσεις και δημοτικά κτίρια. Δεν απαιτούνται υπέρογκα ποσά. Αυτό που χρειάζεται είναι σχέδιο, χρηστή και σφιχτή διαχείριση και προτεραιότητα στο συμφέρον του Δημότη και όχι στις δημόσιες και πελατειακές σχέσεις. 3. Η βελτίωση των υπηρεσιών καθαριότητας, πράσινου, ανακύκλωσης και δημοτικού φωτισμού αποτελεί για μας κεντρική προτεραιότητα. Οι συνδημότες πληρώνουν ακριβά δημοτικά τέλη χωρίς να απολαμβάνουν αντίστοιχες υπηρεσίες. Θα εξαντλήσουμε όλα τα διαθέσιμα οικονομικά και τεχνικά περιθώρια για βελτίωση των υπηρεσιών και περαιτέρω μείωση των τελών. Για το χρονίζον πρόβλημα με τα απορριμματοφόρα του Δήμου, που το κληρονομεί η μια δημοτική αρχή στην επόμενη, θα αναζητήσουμε μετά από σχετική μελέτη και διάλογο λύση και όχι νέες καλένδες. Στόχος να διαμορφωθεί κατάλληλος δημόσιος χώρος ή χώροι, ώστε να μην ενοχλούν και να προστατεύονται από φθορά και βανδαλισμούς. 4. Μια από τις κεντρικές προτεραιότητές μας είναι η αγωνιστική διεκδίκηση εκ μέρους του Δήμου, ώστε να σταματήσει επιτέλους
η εξωφρενική υπερφορολόγηση των ακινήτων, να ευθυγραμμιστούν οι αντικειμενικές αξίες με αυτές της αγοράς. Για αυτή την πολύχρονη αδικία και φορολογική αφέμαξη, εκτός από τις κυβερνητικές ευθύνες, έχει μεγάλη ευθύνη η απερχόμενη διοίκηση που τη διευκόλυνε. Θα διεκδικήσουμε επίσης την ανασύσταση της Δημοτικής Αστυνομίας και των σχολικών φυλάκων που κακώς καταργήθηκαν για να ενισχυθούν το αίσθημα ασφάλειας των δημοτών, η προστασία των παιδιών μας, αλλά και ο δημόσιος χώρος και τα δημοτικά έσοδα. 5. Άμεση διακοπή της σπατάλης εκατοντάδων χιλιάδων ευρώ για την έκδοση πολυτελών φυλαδίων που το μόνο που κάνουν είναι να λιβανίζουν το δήμαρχο και την ομάδα του και μάλιστα με χρήματα των δημοτών. Το ποσό αυτό θα διατεθεί για τη στήριξη της κοινωνικής πολιτικής του Δήμου και ιδιαίτερα την τρίτη ηλικία και τους κοινωνικά ασθενέστερους. 6. Ουσιαστική ενοποίηση όλου του Δήμου με ισότιμη αντιμετώπιση και των 3 δημοτικών κοινοτήτων χωρίς τις διακρίσεις που κάνει η απερχόμενη διοίκηση. Το νέο ψυχικό αλλά και οι φιλοθέοι θα πάψουν να αντιμετωπίζονται ως περιοχές δεύτερης κατηγορίας. Θα συνδέσουμε τις 3 δημοτικές κοινότητες του Δήμου με κυκλικό διαδημοτικό δρομολόγιο. Θα ενισχύσουμε την ενδοδημοτική κινητικότητα για την αξιοποίηση από όλους τους δημότες όλων των δημόσιων και δημοτικών υποδομών. Το νέο ψυχικό παραδείγματος χάρη έχει ένα καλό αθλητικό κέντρο και κολυμβητήριο. Η Φιλοθέη έχει ωραίους χώρους περιπάτου και το Στίβο. Το παλαιό ψυχικό έχει ισχυρές πολιτιστικές υποδομές. Αυτά αξίζει να αξιοποιηθούν ενιαία με σχέδιο που θα σπάσει τη διαχωριστική γραμμή της Κηφισίας και θα κάνει την ενοποίηση του Δήμου πιο ουσιαστική και χρηστική για τους ίδιους τους δημότες. 7. Υπεράσπιση του δημόσιου χώρου, της δημόσιας και δημοτικής περιουσίας. Φρένο στην ιδιωτική αυθαιρεσία με επανέλεγχο νομιμότητας από μηδενική βάση. Άμεση συγκρότηση γι' αυτό γραφείου πολεοδομίας στο Δήμο που εκκρεμεί από το 2012. Προστασία της αποκλειστικής κατοικίας σε Φιλοθέη και παλιό ψυχικό και θωράκιση του νέου ψυχικού με νέο γενικό πολεοδομικό σχέδιο από τη διαρκή διάβρωση του οικιστικού ιστού προς όφελος υπερεμπορικών χρήσεων. Πλήρης επανέλεγχος αδειών και νομιμότητας με προτεραιότητα τα μαγαζιά υπερτοπικού ενδιαφέροντος στην Παρούπολη του Φάρου. 8. Διαφανής δημοκρατική λειτουργία του Δήμου με ενίσχυση του δημοσίου ελέγχου και τη συμμετοχή των δημοτών. Η πόρτα του Δημάρχου θα είναι τακτικά ανοιχτή στους δημότες και όχι θεόκλειστη και θωρακισμένη με ειδικό μπουτόν εισόδου. Ανάρτηση σύμφωνα με τον νόμο όλων των αποφάσεων στη διάβγεια και το site του Δήμου. Αξιοποίηση του σημαντικού θεσμού που λέγεται συμπαραστάτης του Δημότη και ο οποίος έχει μείνει με κύρια ευθύνη της Δημοτικής Αρχής, άγνωστος στους δημότες και ατροφικός. Ενίσχυση της λειτουργίας και του ρόλου των δημοτικών κοινοτήτων, των συμβουλίων και των συνελεύσεων γειτονιάς. 9. Άμεση διακοπή της απευθείας ανάθεσης νομικών υποθέσεων και τεχνικών μελετών σε συγγενείς και φίλους της Δημοτικής Αρχής που κοστίζει πανάκριβα και πληρώνεται από τις τσέπες των δημοτών. Συγκρότηση νομικής υπηρεσίας του Δήμου και ενίσχυση της τεχνικής υπηρεσίας ώστε να καλύπτονται οι σχετικές ανάγκες με λιγότερα χρήματα και χωρίς ευνοιοκρατία. Συγκρότηση της υπηρεσίας μηχανοοργάνωσης του Δήμου για διασταύρωση στοιχείων και αύξηση εσόδων, αλλά και τον περιορισμό της γραφειοκρατίας και της πατάλης. Τα χρήματα που θα εξοικονομηθούν θα διατεθούν για ενίσχυση της κοινωνικής πολιτικής του Δήμου. 10. Δημιουργία κοινωνικού ιατρείου και φαρμακείου και ενίσχυση του υποτυπώδους κοινωνικού παντοπολίου που δημιουργήθηκε πρόσφατα. Συνεργασία με τους ιατρούς και φαρμακοποιούς, καθώς και τις επιχειρήσεις τροφίμων της περιοχής.
συνεργατική κοινή δράση με όλες τις δομές αλληλεγγύης που δρούν στο Δήμο, αλλά και αυτές της Εκκλησίας. Αξιοποίηση της ισχυρής τεχνογνωσίας του δικτύου αλληλεγγύης των ενεργών πολιτών. 11. Τόνωση της κοινωνικής πολιτικής του Δήμου για τις γυναίκες και τους νέους στους τομείς της δημιουργικής απασχόλησης, του πολιτισμού και του αθλητισμού. Ενίσχυση των αθλητικών προγραμμάτων του Δήμου. Δωρεάν συμμετοχή σε αυτά των ανέργων και απόρων συνδημοτών, καθώς και όλων των νέων κάτω των 30 ετών, με επιστροφή ενός μέρους του πλεονάσματος σε αυτούς που το έχουν πιο πολύ ανάγκη. 12. Το μεγάλο έργο που θέτουμε επίσης ως προτεραιότητα είναι να γίνει ο Δήμος μας πρότυπο κέντρο καινοτομίας και πολιτιστικής δημιουργίας. Αντί για μια ακόμα λίστα προεκλογικών μεγάλων υποσχέσεων που θα μείνει πάλι στα χαρτιά, θέτουμε στην κρίση σας μια κεντρική προτεραιότητα. Διεκδικούμε με αξιοποίηση κοινοτικών κονδυλίων από το 5ο πρόγραμμα τη μετατροπή του Βαλιάδη σε ένα σύγχρονο και πολύχρωμο πολιτιστικό πολύκεντρο που θα στηρίξει και θα φιλοξενεί όλα τα σύγχρονα πολιτιστικά ρεύματα. Η σχετική μελέτη υπάρχει. Αυτό που λείπει είναι σχέδιο, βούληση για την εξασφάλιση των σχετικών κοινοτικών πόρων.